παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που δείχνει όλο τον κόσμο. Επίσης, είμαι στο Πλαταμόνα, στους νέους πόλους. Ωραία. Δύο καφέδες, εδώ. Ωραία, είναι εδώ ο κόσμος, εδώ, μπόλικος κόσμος, μπόλικος. Ωραία. Παιδιά, σε λίγο θα φάμε, να ξέρετε. Εντάξει. Ωραία. Τράβα και εκεί αυτό το μαγαζί. Όχι το άλλο, καμεραμάν. Ωραία. Και μετά, βρισκόμαστε, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχει πάρα πολλά μαγαζιά. Έχει πάρα. Μπόλικα. Άστα να πάνε, δεν γίνεται τώρα εδώ που είμαστε στην Πλαταμόνα. Πίτσες θα φάμε σε λίγο, μακαρονάδες, μπέργκερ, πατάτες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Να ξέρω. Σολάκια, πατάτες, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Γύρω και μπιφτέκια. Γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο, like, subscribe και το λέμε στο επόμενο βίντεο.